Σήμερα ήρθαμε στο Bianco's, στο Esti Julian. Επιλέξαμε αυτό το μαγαζί καθώς όλα τα υπόλοιπα μαγαζιά οι τιμές ήταν τελείως παράλογες και θέλουμε να σας δείξουμε που μπορείτε να φάτε κάτι οικονομικό. Θεωρητικά με τα υπόλοιπα μαγαζιά είναι πολύ καλύτερες οι τιμές. Θεωρητικά. Σκεφτείτε ότι είναι σαν να έχουμε έρθει στη Βούλα της Αθήνας. Αυτό ακριβώς. Πάμε να δούμε πώς θα είναι και το φαγητό. Πρώτο πιάτο μπρουσκέτα, καμία σχέση με τη χθεσινή. Θα το πούμε αυτό, πολύ μικρότερη. 8,95 και 13,50 σαλάτα καπρέζε. Τα λουλούδια πάνω. Αφήστε μια ισχύ. Καλύτερα να είναι τρογατός. Να πει στα μαγειρία εδώ πέρα της Σιλέμα ότι στις σαλάτες γενικά δεν τις φέρνουμε πλημμένες με νερό. Τις βάζουμε dressing. Τα ορεκτικά ήταν μέτρια, δεν θα τα έλεγα τίμια. Ελπίζω να με αποζημίω στο μπέργκερ, αλλιώς θα τη βγάλω με πίτσα. Έχεις αρχίσει να ανησυχείς. Το βλέπω στο μάτι σου. Αυτός που φτιάχνει τις πίτσες έχει αρχίσει να ανησυχεί. Λοιπόν, θα βγάλουμε το μαρούλι και την ντομάτα. Καλό φαίνεται. Ωραίο. Σοφία, εσύ πώς το βλέπεις το δικό σου? Ελπίζω να μην είναι σαν τη σαλάτα. Έχω χαμηλές προσδοκίες. Για πάμε να το δούμε. Λοιπόν, μπορώ να καταλάβω τη Σοφία πλέον από τα μούτρα. Από αυτά τα μούτρα που βλέπω, το μόνο που έχω να σου πω είναι φαγητό στη Βαλέτα. Ποιο είναι το ρεσουμέ? Το βρίσκω άνωστο αυτό. Λοιπόν, θεωρώ ότι όλα τα εστιατόρια εδώ στην περιοχή ήταν πάρα πολύ ακριβά. Οπότε καλύτερα για φαγητό να προτιμήσετε τη Βαλέτα και όχι το Saint Julian. Σλέμα δεν έχουμε φάει ακόμα, αλλά από ό,τι φαίνεται εμείς θα προτιμήσουμε πάλι τη Βαλέτα γιατί το φαγητό χθες ήταν φανταστικό. Ήταν value for money, σήμερα δεν ήταν καθόλου. Εγώ που πίναγα σήμερα σαν λύκος.